Χριστό. Έλα. Χριστό. Ναι. Έλα μωρό, τι κάνεις. Ωραία. Όχι, θα πάω με τα παιδιά. Ναι. Ωραία, θα μπορέσει τελικά. Ωραία, θα σε περιμένουμε εκεί. Έλα, ρε, φιλιά. Έλα, φιλιά. Δεν μου είπες, πώς σου πει το λάδι. Καλά είμαι. Μάζεψε κόσμο αρκετό. Ωραία, τι ώρα άρχισα. Γύρω στις 10. Θα προσπαθήσω την άλλη φορά να έρθω. Δεν πειράζει, εντάξει. Τι είναι με το κομμάτι, το τελείωσες. Είμαι στα τελειώματα τώρα. Τι είσαι αυτό το μονοπάτι που κάνει πλάκα που κάνεις, παρακαλώ. Τι κάνετε, Πού είστε ρε παιδιά, τι έγινε, τι έγινε, τι έγινε ρε, πώς πάει, καλά, καλά μωρέ εσείς. Είμαι στικός εδώ πέρα και τώρα... Γιατί μωρέ, τι έχει, Μια ζωή του τον νέο, αμέσως ρε, πες πόσα του χρόνια... κάτι. Τι, Είμαι λεπτός, δεν αντέχω. τι είσαι λεπτός, μπάκα έχεις κάνει πλάκα μου κάνεις. Κοίτα να δείτε, πάμε ρε. Έλα μωρέ μου, τι έγινε ρε, τι κάνεις εδώ με τα παιδιά. Συγγνώμη να σου πω κάτι. Περίμενε μισό λεπτό. Έλα ρε, τι θες. Με ενοχλεί ο καπνός του τσιγάρου σου. Εντάξει, εγώ θες να κάνω. Καταρχάς έχεις το κινητό σου. Γεια σας μαλάνια. Τι κάνετε. Πάλι εδώ. Τι έγινε, Αλλά δουλειά δεν έχετε. Γεια σας μας ρεύα και εσύ. Καθόμαστε. Λοιπόν, εμείς τι κάνουμε τώρα. Τι από τώρα, πού πάμε. Έχουμε κανονίσει. Καθίστε λίγα. Έλα, πολλά λες. Πόσο πέρα να κάνεις. Αγάπη μου, μου έλειψες. Δεν νομίζεις, μωρό μου. Προλαβαίνω νομίζεις. Μωρέ, μωρό μου, χαλάρωσε λίγο, αλλά δουλειά είσαι. Εμένα με έχεις ξεχάσει τελείως. Κάνω ό,τι μπορώ. Όχι, μωρό μου, πρέπει να φύγω. Για πού έτσι βιαστικός. Έχω μια δουλειά. Κωστάκη. Πού σε Αλάνη, τι λέει. Καλά, μωρέ. Να σου πω, πάμε κάπου. Πού. Σε ένα πολύ καλό μέρος. Είστε Αλάνια. Τι λέει. Καλά. Τι έγινε. Ναι. Όχι. Τους ξέρεις αυτούς. Τι λέει. Κάνε. Έλα ρε παιδάκι. Τέλος. Δεν κάνω τέτοια, έλα πάνω. Τέλος! Κωστάκη, δεν τον έφερες αυτόν τον ξενέρο εδώ. Τι να κάνω μωρέ κι εγώ. Έλα ρε. Κάνε ρε μαλάκα, τι με κοιτάς. Καλό. Πού είσαι ρε Χρήστο. Να σου πω. Τη μαλακία αυτή εδώ ποιος τη χάλασε. Και δεν μπορούμε να κάνουμε δουλειά. Εντάξει όλα. Το μου είπε, ναι. Μου Μια διάψε χαρά. κιόλας από κάτι άλλο. Τέλος πάντων, να σας πω ένα ανέκδοτο έτσι να σας φτιάξω Αυτό είναι από λίγο. αυτά τα συνηθισμένα που λέει. Έλα, καλό είναι, μην ανησυχείτε. Λοιπόν, ήταν δύο πλαστικοί χειρουργοί και ένας ξύλινος. Μαλάκα, τι έπαθε. Ξέρω, τι έχει πάθει. Ήπια τίποτα πριν έρθει. Δεν ξέρω τι έγινε. Μαλάκα, κοίτα.
Ρε, αναπτήρα θες. Μπα. Τέλος, κοίτα. Κάτι έχει πάθει ρε φίλε σήμερα. Τι ξέρω ρε εσύ. Πραγματικά. Κοίτα εδώ. Φάτσα. Οκ, εντάξει. Τι να πω. Τέλος πάντων, ρε. Τι μου ποθάνω σήμερα στο τηλέφωνο και τα έπαιξα ρε. Μου κάνει, ξέρω εγώ, θέλω να κλείσω λέω το τηλέφωνο γιατί δεν μπορώ τόση ακτινοβολία. Το Θεό του δεν έχει. Τι άλλο θα βρει, πραγματικά. Μην τρώω, μην καπνίζω, τίποτα άλλο. Είναι απίστευτος ρε. Αυτό το παιδί. Για μένα μιλάς ρε! Ρε μάλακα, τι κάνεις, πας καλά ρε. Τι κάνετε, δεν το πιστεύω. Άντε ρε. Τι κάνετε, τι έγινε, ξεχόλα ρε. Είσαι καλά. Στο μυαλό σου είναι όλα, τι έγινε. Ξεκόλα. Χρήστο, τι έχεις, τι έπαθες. Δεν έχεις μιλήσει καθόλου αυτές τις μέρες. Δεν είσαι αυτός που ήξερα. Πιστεύω πως κάτι σου συμβαίνει. Χρήστο... Τελειώσαμε. Κάνε ρε μαλάκα, τι με κοιτάς. Δεν γουστάρω! Τι θα γίνει, Φιλαράκο. Να σου πω, για κατσάκο. Τώρα αυτό είδα. Μπατσές. Σαρτίλα. Πώς πάει, παιδιά?